Καλησπέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα τέμπη και θα τα δούμε κάτω από μία άλλη σκοπιά, τελείως διαφορετική από αυτή που έχουμε συνηθίσει. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μια ανατομία της συγκάλυψης και θα διαπιστώσουμε στο τέλος, καταλήγοντας, ότι όλο το σύστημα λειτουργήσε ακριβώς όπως σχεδιάστηκε να λειτουργήσει. Αρχικά θα κάνουμε μια παραδοχή, ότι τα τέμπη δεν ήταν τυχαία και ακολούθησαν κατά γράμμα πάρα πολύ γνωστά μοτίβα. Αυτά τα μοτίβα δεν μας είναι άγνωστα και τα έχουμε δει σε στιγμές που έχουμε επιλέξει να ψυχαγωγηθούμε. Η σύνδεση που θα κάνουμε είναι 6 άξονες σε 6 ταινίες, όπου ακριβώς βλέπουμε το μοτίβο να επαναλαμβάνεται. Δεν θα δραματοποιήσουμε τα τέμπη. Θα απαιτήσουμε να αναγνωρίσουμε το μοτίβο, να αναγνωρίσουμε συμπεριφορές, να αναγνωρίσουμε πρακτικές, τεχνικές. Στις οθόνες έχουμε δει την ακολουθία. Και η ακολουθία αυτή δεν είναι καθόλου άγνωστη. Είναι αμέλεια, είναι καθυστερημένη απόδοση ευθυνών, είναι διαγραφή αποδεικτικών στοιχείων, είναι μια διαδικαστική σιωπή και φυσικά η ελλειπής δικαστική έρευνα, η οποία έρχεται να κουκουλώσει σχεδόν τα πάντα. Η πρόκληση δεν είναι μόνο να κατανοήσουμε, αλλά και να αναγνωρίσουμε ότι αυτά τα θεσμικά πρότυπα λειτουργούν και στην πραγματική ζωή. Έτσι λοιπόν εντοπίζουμε το πρώτο στοιχείο. Το πρώτο στοιχείο, όπως και κάθε στοιχείο, θα σας το λέμε σαν ατάκα από μια γνωστή ταινία. Δεν υπήρξε ατύχημα, υπήρξε μια σειρά από αποφάσεις. Τσέρνομπιλ. Εκεί ακούγεται αυτή η ατάκα. Η καταστροφή είναι το προβλέψιμο αποτέλεσμα της επιλογής να αγνοηθούν οι προειδοποιήσεις και να μην γίνει τίποτα εκ των προτέρων. Η κλίμακα φυσικά είναι τελείως διαφορετική, εννοείται, αλλά η δομή είναι ακριβώς η ίδια. Στα τέμπη οι ελλείψεις ασφαλείας ήταν πολύ καλά τεκμηριωμένες πριν από το δυστύχημα, διότι όλοι γνώριζαν. Είχαν εκδοθεί προειδοποιήσεις, είχαν κατατεθεί έλεγχοι και η ευθύνη ήταν κατακαιρματισμένη σε διάφορες υπηρεσίες. Ο κίνδυνος είχε εξομαλυνθεί και είχε αναβληθεί άπειρες φορές. Η αδράνεια έγινε ρουτίνα. Ο κίνδυνος είχε εξομαλυνθεί και είχε επανειλημμένα αναβληθεί και η αδράνεια φυσικά είχε γίνει ρουτίνα. Αυτό που βλέπουμε είναι στις ακροάσεις της Βουλής, όπου εκεί διαπιστώσαμε ότι σε θέσεις κλειδιά βρίσκονταν άνθρωποι με άκαμπτη σκέψη και στάση και με μια νοοτροπία που έδειχνε αδυναμία να κατανοήσουν τις απαιτήσεις των θέσεων που κατήχαν. Η προσωπική μου, αν θέλετε, γνώμη δεν ήταν μόνο αν είχαν αδυναμία. Θεωρώ ότι πολλοί δεν είχαν και την ικανότητα. Ναι, σκληρό, αλλά ισχύει. Λοιπόν, δεύτερη ταινία, δεύτερη ατάκα. Γνώριζαν και το άφησαν να συμβεί. Αυτή η ατάκα ακούγεται στην ταινία The Dark Waters. Οι συνθήκες που προκάλεσαν την καταστροφή των τεμπών δεν ήταν ξαφνικές. Οι εκθέσεις, οι τεχνικές εκτιμήσεις και η εσωτερική επίγνωση υπήρχαν εδώ και χρόνια, αλλά η δράση αναβλήθηκε ή αγνοήθηκε. Η ζημιά δεν προήλθε από άγνοια, αλλά από θεσμική αδράνεια. Αυτή τη δυναμική έχει και αυτή η ταινία, γι' αυτό και ακούγεται αυτή η χαρακτηριστική ατάκα. Η συσσόρευση των γνωστών κινδύνων οδηγεί σε πραγματικές συνέπειες, επειδή είναι άβολο αυτές να αντιμετωπιστούν. Τρίτο στοιχείο, τρίτη ατάκα. Το σύστημα λειτουργήσε ακριβώς όπως είχε σχεδιαστεί. Spotlight. Μετά τη συντριβή, το επίκεντρο μετατοπίστηκε από τη λογοδοσία στη διαχείριση. Οι πληροφορίες ρέουν άνισα και πολλές φορές και συγκεχημένα. Η υπευθυνότητα διασκορπίζεται μέσα από επιτροπές και διαδικασίες. Καμία μεμονωμένη πράξη συγκάλυψης δεν ήταν απαραίτητη. Η διαδικαστική ρουτίνα ήταν επαρκής. Αυτό ακριβώς αντανακλάται και στην ταινία Spotlight, αποδεικνύοντας ότι η θεσμική προστασία βασίζεται πολύ συχνά στη ρουτίνα και την ιεραρχία και όχι στην ανοιχτή συνωμοσία. Ή αν θέλετε να κάνετε αντίστροφη μηχανική σκέψη, η συνωμοσία είναι το φυσικό επακόλουθο της ρουτίνας και της ιεραρχίας. Η αλήθεια έχει έναν τρόπο να εξαφανίζεται όταν γίνεται άβολη, ο επίμονος και πουρός. Ο τόπος του δυστυχήματος αλλοιώνεται και μάλιστα πρόωρα. Υλικά αποδεικτικά στοιχεία αφαιρούνται ή υποβαθμίζονται πριν οι ερευνητές προλάβουν να τα τεκμηριώσουν εντελώς
Οι προτεραιότητες ευνοούσαν την αποκατάσταση έναντι της εγκληματολογικής ακεραιότητας. Αυτό είναι δεδομένο στον επίμονο Κυπουρό, όπου η αλήθεια σταδιακά ή βία διαγράφεται για να έρθει στη θέση της να κάτσει η αλήθεια κάποιον άλλον, όπως βολεύει. Συνεχίζουμε με 2 ταινίες. Η μία είναι το Ζήτα, του Κώστα Γαβρά. Ο νόμος είναι μόνο για εκείνους που δεν τον αμφισβητούν. Και με μία δεύτερη, με την ταινία The Report, όσοι θέτουν ερωτήματα γίνονται το πρόβλημα. Αυτό αφορά τους συγγενείς. Εδώ λοιπόν τι έχουμε. Οι οικογένειες των θανόντων δέχτηκαν επικρίσεις, πιέσεις, θεσμική εχθρότητα και χυδαίες επιθέσεις από μηχανισμούς πληροφόρησης που συνδέονται με την κυβέρνηση. Αντί να αναγνωριστούν ως ενδιαφερόμενοι στην έρευνα, αντί η ίδια κυβέρνηση να τους καλέσει να βοηθήσουν στην έρευνα, εφόσον τα μέσα της ποτέ δεν θα επαρκούσαν για να την κάνει όπως πρέπει, αντιμετωπίστηκαν ως εμπόδιο στη διαχείριση της αφήγησης. Αυτή η 5η φάση καταδεικνύει ένα οικείο μοτίβο. Τα συστήματα προστατεύουν τον εαυτό τους όχι μόνο με το να μην ενεργούν, αλλά και με το να μεταθέτουν την ευθύνη σε εκείνους που απαιτούν απαντήσεις. Φταίς εσύ που ζητάς την απάντηση, όχι εγώ που δεν θέλω να στη δώσω και που ευθύνομαι γιατί σε φέρνω στο σημείο να ζητάς την απάντηση. Οι ανεξάρτητοι ερευνητές. Άλλη μια φοβερή ατάκα, η οποία κουμπώνει ακριβώς πάνω στην περίπτωσή τους. Δεν ερευνούμε, ελέγχουμε τι βλέπει το κοινό. Οι ανεξάρτητοι ερευνητές ήταν επιφορτισμένοι με την τεκμηρίωση της αλληλουχίας των αποτυχιών. Και τι έπαθαν, συνάντησαν θεσμική αντίσταση, έλεγχο και δημόσια απονομιμοποίηση. Τα πορίσματά τους αμφισβητήθηκαν, καθυστέρησαν ή αυτό δεν έγινε μόνο για μεθοδολογικούς λόγους, αλλά και για να προστατευτεί το σύστημα και η αφήγησή του. Αυτό αναδεικνύει ότι το μοτίβο επεκτείνεται πέρα από τις οικογένειες των θυμάτων, γιατί κάθε φορέας που απειλεί το επίσημο αφήγημα φυσικά κινδυνεύει. Βέβαια, εμείς εδώ πρέπει να προσθέσουμε ότι το σύστημα ιτήθηκε πανηγυρικά από τους ανεξάρτητους ερευνητές, που είχαν στο οπλοστάσιό τους την επιστήμη, τη τέχνη και την επαγγελματική τους εμπειρία. Και ένα άλλο στοιχείο που δεν έχει το σύστημα, την ακεραιότητα. Τότε ήταν που το πιο σφοδρό κύμα επίθεσης εξαπολύθηκε από τους πληροφοριακούς παράπλευρους μηχανισμούς του συστήματος, οι οποίοι ιτήθηκαν και αυτοί ηχηρά στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, επειδή το κοινό, είτε διαισθητικά είτε από επίπεδο γνώσεων, αποδείχθηκε ανώτερο από αυτούς. Ένα πολύ σημαντικό μήνυμα προς το σύστημα ελήφθη και εδώ, και είναι ότι οι κοινωνίες είναι χαοτικές δεξαμενές και μεγάλα τμήματά τους, ακόμα και όταν σιωπούν, αρνούνται οποιαδήποτε χειραγώγηση, είτε ψυχολογική είτε επιστημονική. Και εδώ έρχεται και κουμπώνει το μοτίβο της ταινίας Μάικλ Κλέιτον. Δεν ερευνούμε, ελέγχουμε τι βλέπει το κοινό. Για τα ελληνικά όμως δεδομένα, αυτό το εγχείρημα από την πλευρά του συστήματος απέτυχε παταγωδώς. Τα τέμπη έχουν μια ιδιαίτερη σημασία και θα έχουν πάντα, γιατί τα μοτίβα τους είναι άμεσα αναγνωρίσιμα από τη μυθοπλασία. Προβληματίζουν επειδή γίνεται προσπάθεια να υποβαθμιστεί το γεγονός όταν βλέπουμε ότι η εγκληματική αμέλεια μεταφράζεται σε ανθρώπινο λάθος, η αδράνεια σε πολυπλοκότητα, η συγκάλυψη σε διαδικασία και η απώλεια αποδεικτικών στοιχείων σε λογιστική. Τίποτα στα τέμπη δεν είναι άγνωστο. Αυτό που είναι άγνωστο είναι η απροθυμία των υπευθύνων να το αναγνωρίσουν και να το κατονομάσουν. Και δεν είναι μόνο προθυμία, είναι και δειλία. Τα συστήματα πολλές φορές μέσα στην αυταρέσκειά τους αρνούνται να δούνε τις ατελείες τους και φυσικά και είναι που αποτυγχάνουν. Κλείνοντας, λέμε ότι το κοινό καταλαβαίνει τους κανόνες. Η υπόθεση των τεμπών δεν παραβίασε τους κανόνες. Είναι μια συγκλονιστική υπόθεση επειδή ακολούθησε τους κανόνες της μυστικότητας κατά γράμμα. Και σαν επίλογο θα φέρουμε ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα, όπου η μυθοπλασία με την πραγματικότητα δέσαν απόλυτα. Είναι η ταινία «Όλοι οι άνθρωποι του Προέδρου» και το Watergate. Και εκεί ακριβώς έγιναν τα ίδια. Η κυβέρνηση και τα υψηλά επίπεδα εξουσίας προσπάθησαν σε πρώτο επίπεδο να εκφοβήσουν και να αποκρύψουν την αλήθεια. Έδειξαν και το άγριο πρόσωπό τους με λογοκρισία, απειλές, πιέσεις σε μάρτυρες και εξάντλησαν και κάθε μέσο για να σταματήσουν τη δημοσιογραφική έρευνα. Τελικά το οικοδόμημα καταρρέει, η αλήθεια αποκαλύπτεται και η κυβέρνηση αναγκάζεται να παραιτηθεί.
και μένει και η γνωστή ατάκα, follow the money. Το συμπέρασμα από όλα αυτά είναι ότι το πολιτικό μήνυμα είναι πάντοτε ξεκάθαρο και σαφές. Όταν όλες οι παράμετροι συγκλίνουν, δημιουργείται ένα νέο κέντρο βάρους και κάθε σύστημα με την ακαμψία του είναι καταδικασμένο είτε να παραδεχτεί την ήττα του και από αξιοπρέπεια να ανακαλέσει τον εαυτό του και να αποσυρθεί ή να καταργηθεί από τέτοια τα γεγονότα. Σας ευχαριστούμε για την ακρόαση.